Είναι ένα blend ευφυΐας, ιδιοφυΐας και μεγαλοφυΐας. Είναι ο πρώτος κάτοχος μπακαλωρεά στον καφέ. Χρειάζεται να πούμε κάτι άλλο? Πληρώνει πάντα τα κοινόχρηστα στην ώρα του. Είμαι ο Βανζέλ. Και αυτό είναι το blend μου. Ξέρω, πολλοί θα σκεφτείτε ότι προσπαθώ να μιμηθώ τη γνωστή αλυσίδα καφέ Μικέλ και το 100% Arabica blend του. Καμία σχέση. Αμέτρητα ταξίδια. Ποικιλίες έβλεπα, ποικιλίες μάζευα. Για τη συνταγή μου. Η συνταγή αυτή προσφέρει ένα Arabica blend, όχι 100, αλλά 120%. Και ένα μυστικό. Εκχύλισμα κοκογιανάνας. Δεν είστε ακόμα έτοιμοι να μάθετε. Πρώτα ο Βανζέλ. Έντονος. Και τώρα ο Μικέλ. Εδώ και 15 χρόνια το blend μας εμπνέει. Ίσως υπερβολικά. Μικέλ από 100% Arabica blend για ασύγκριτη απόλαυση. Μικέλ, η γεύση είναι στο blend.